Ξυπνάς με πρισμένα μάτια και μαύρους κύκλους? Έχω το πιο απλό κόλπο. Αυτό το μικρό roll-on. Είναι ορός με καφεΐνη που ενεργοποιεί τη μικροκυκλοφορία και μειώνει το πρίξιμο. Περιέχει λοιπόν καφεΐνη, ροδόνερο, άλοε βέρα, εθέριο έλαιο καρότου και λίγη μενθόλη που χαρίζει άμεση δροσιά και ξεκούραση. Τι κάνει ακριβώς αυτός ο ορός? Μειώνει το πρίξιμο και τους μαύρους κύκλους. Δίνει λάμψη. Το βλέπεις έτσι σαν φρεσκάδα όταν το χρησιμοποιείς ειδικά το πρωί. Είναι ελαφρύς, δεν βαραίνει την περιοχή γύρω από τα μάτια, ούτε κολλάει. Καταπραίνει τη σκιά της κούρασης, τις λεπτές γραμμές, σαν να ξυπνάς πάλι. Και το καλύτερο, είναι σε ρολόν. Που σημαίνει ότι την ώρα που το απλώνεις μπορείς να κάνεις ένα ελαφρύ μασαζάκι κάτω από τα μάτια για περισσότερη τόνους. Το περνάς 2-3 φορές και νιώθεις αμέσως τη διαφορά. Αν θέλεις και εσύ να ξυπνάς με ένα βλέμμα ξεκούραστο, χωρίς πρίξιμο και μαύρους κύκλους, αυτός ο ορός είναι μία αρχή. Εσύ τι χρειάζεσαι πιο πολύ, φρεσκάδα ή ξεκούραση? Γράψε μου στα σχόλια. Θα χαρώ να σε συμβουλέψω. Αν θέλετε να το παραγγείλετε online, μπείτε στο virginpavlacosmetics.gr ή τηλεφωνήστε μου στο 210 710 2242 ή γράψτε μου μήνυμα όπου εσείς θέλετε. Αυτή τη στιγμή για λίγο καιρό θα είναι με 30% έκπτωση. Βιαστείτε, δεν θα χάσετε.